Ο Κυριάκος Πομελίδης αποκαλύπτει τα δραματικά λεπτά πριν από την έκρηξη. Μαρή, 11 Ιουλίου, 5 και 17 τα χαράματα. Διαδοχικές εκρήξεις φωτίζουν τον ουρανό πάνω από την ναυτική βάση Ευάγγελος Φλωράκης. Το συγκλονιστικό ντοκουμέντο που εξασφάλισε και παρουσιάζει απόψε ο Αντένα φέρνει στο φως τις εφιαρτικές συνθήκες που επικρατούσαν στην ναυτική βάση. Λίγα μόλις λεπτά πριν από τη φωνική έκρηξη που σκόρπισε τον ολεθρό. Στο βίντεο, το οποίο γυρίστηκε από χώρο εκτός της ναυτικής βάσης, καταγράφονται 10 συνολικά διαδοχικές εκρήξεις σε διάρκεια 2 μόλις λεπτών. Δευτερόλεπτο με δευτερόλεπτο οι εκρήξεις στα στιβαγμένα εμπορευματοκιβώτια εντείνονται. Η νύχτα γίνεται μέρα. Η αντίστροφη μέτρηση για την τραγωδία έχει ήδη αρχίσει. Τα αποτελέσματα της τρομακτικής έκρηξης στην ναυτική βάση είναι ορατά ακόμα και από το διάστημα. Ο δορυφόρος της Hellas Sat αποτύπωσε το μέγεθος της καταστροφής στο χώρο της τραγωδίας. Τη βιβλική καταστροφή που υπέστησαν η ναυτική βάση και ο ηλεκτροπαραγωγός σταθμός της αρχής ηλεκτρισμού, καθώς και τον τεράστιο κρατήρα που δημιούργησε η έκρηξη των εμπορευματοκιβωτίων, η οποία άλλαξε στην κυριολεξία τη μορφολογία του εδάφους. Το μέγεθος της καταστροφής γίνεται ακόμη πιο αντιληπτό εάν κάποιος συγκρίνει τις εικόνες που κατέγραψε ο δορυφόρος της Hellas Sat με την κατάσταση που επικρατούσε πριν από τη φωνική έκρηξη. Μέσα σε μια στιγμή, τόνοι μετάλλου εξαερώθηκαν, κτίρια κατέρευσαν, δεξαμενές παραμορφώθηκαν και λόφοι εξαφανίστηκαν. Μαζί τους και 12 αθώες ζωές. Μεγαλειώδης ήταν η χθεσινή συγκέντρωση οργής και οδύνης στην Πατήλευ.